Δεν είναι λίγες φορές που έχω μπροστά μου ένα παιδί και από τις πρώτες μέρες του σχολείου αισθάνομαι ότι κάτι το αποσχολεί. Κάτι που με κάνει να σκύψω πιο προσεκτικά πάνω σε αυτό το παιδί. Συχνά είναι δύσκολο να το μοιραστώ με τους γονείς. Τις περισσότερες φορές μάλιστα είναι οι ίδιοι γονείς που μου επιβεβαιώνουν ότι το παιδί μεγαλώνει με κάποιες δυσκολίες. Στην εκπαίδευσή μας δεν μάθαμε πώς να αναγνωρίζουμε τα ύποπτα σημάδια για παραμέληση ή κακοποίηση και πώς να διαχειριστούμε ένα τέτοιο περιστατικό. Κι όμως συμβαίνει σε κάθε σχολική χρονιά. Πάντα υπάρχει ένα παιδί που με τον τρόπο του ζητά τη βοήθειά μας. Και εμείς οι νηπιαγωγοί μπορούμε να προλάβουμε την κακοποιητική συμπεριφορά ενός γονιού. Αν του μιλήσουμε, αν τον συμβουλεύσουμε. Ναι, φυσικά και συμμετέχω στην επιμόρφωση νηπιαγωγών. Νιώθω πολύ τυχερή που πλαισιώνομαι με γνώσεις που θα διασφαλίσουν τη σωματική και ψυχική υγεία ενός παιδιού. Άλλωστε γι' αυτό έγινα νηπιαγωγός. Τα αγαπώ τα παιδιά και εκτός από την εκπαίδευσή τους με ενδιαφέρει η ίδια τους η ζωή. Θέλω να γίνω άνθρωπός τους έξω από το σπίτι. Μακάρι να είμαι.